Επιστρέψαμε εμείς, πάμε να δούμε λίγο τι ακριβώς έχει συμβεί με την οικογένεια και τα παιδιά του αείμνηστου Γρηγόρη Μπηθηκότση. Έχουμε μία νέα κόντρα στα παιδιά, μία νέα κόντρα στην οικογένεια, με μηνύσεις μεταξύ των παιδιών και μία στην κυριολεξία σφαγή για τα τραγούδια του πατέρα τους. Βαγγέλη Καράλη, για πες μας, τι ακριβώς έχει συμβεί. Μια απίστευτη δικαστική διαμάχη φαίνεται να ξεκινάει. Να καλησπερίσουμε και την κυρία Ματίνα μας εδώ πέρα που είναι κοντά μας. Καλησπέρα σας. Καλησπέρα σε όλους. Και δυστυχώς αυτά τα πράγματα είναι πολύ θλιβερά όταν μιλάμε για τον αείμνηστο Γρηγόρη Μπηθηκότση, έναν από τους σπουδαιότερους ρεμπέτες, αν όχι τον σπουδαιότερο του λαϊκού τραγουδιού και στερεώματος, καλλιτεχνικού στερεώματος. Ο γιος του λοιπόν, ο Γρηγόρης ο Μπηθηκότσης, στρέφεται νομικά εναντίον της αδελφής του, ετεροθαλής αδελφή, είναι η Άννα, στέλνοντάς της εξώδικο ώστε να μην χρησιμοποιεί τα πνευματικά δικαιώματα, τα τραγούδια του πατέρα του και να μην κάνει συναυλίες με αφορμή το όνομα του πατέρα του, του αείμνηστου Γρηγόρη Μπηθηκότση. Υπάρχει μία επιστολή. Πρόκειται για ένα δημοσίευμα, σωστά, στην εφημερίδα Ελεύθερος Τύπος, όπου μιλάει ο γιος, ο Γρηγόρης Μπηθηκότσης. Και να πούμε ότι όλο αυτό έγινε με αφορμή μια συναυλία που θα ξεκινήσει, μια μεγάλη συναυλία με τραγούδια του Βαμβακάρη και του Μπηθηκότση, όπου σύμφωνα με τον Γρηγόρη Μπηθηκότση αυτή τη συμφωνία, αυτή τη συναυλία την έκλεισε η ετεροθαλής αδελφή του Άννα. Πάμε να δούμε παρακαλώ πολύ την επιστολή του αδερφού Νικολέτα Κλάδη. Του Γρηγόρη Μπηθηκότση. Του Γρηγόρη Μπηθηκότση. Για πάμε να δούμε. Ο πατέρας μου με μεγάλωσε με έναν αξιακό κώδικα αρχών και ηθικής που μου οδηγούσε πάντοτε στη ζωή μου να επιδιώκω το κοινό καλό. Να προσφέρω απλόχερα χωρίς να διεκδικώ ανταμοιβή. Να ενώνω και να μην χωρίζω ούτε να διαιρώ. Να σέβομαι, να αγαπώ, να θυμάμαι, να τιμώ. Για όλους αυτούς τους λόγους διαχειρίστηκα με διακριτικότητα για μεγάλο χρονικό διάστημα την ακατανόητη επιμονή της αδελφής μου να μεταχειρίζεται το όνομα και τη μνήμη του πατέρα μας με τρόπο και για σκοπούς που είναι βέβαιον ότι θα του έβρισκαν πλήρως αντίθετο. Δυστυχώς και παρά το ότι η ίδια πολύ καλά γνωρίζει ότι η μητέρα μου μεταξύ Αμπηθηκότση και εγώ είμαστε οι αποκλειστικοί και νόμιμοι δικαιούχοι του περιουσιακού, πνευματικά και συγγενικά και ηθικού δικαιώματος αντίστοιχα στο σύνολο του έργου του αείμνηστου Γρηγόρη Μπηθηκότση, εκείνη εξακολουθεί χωρίς νόμιμο δικαίωμα και χωρίς την δική μας άδεια να πραγματοποιεί, όπως κατά το παρελθόν έπρατε, μουσικές εκδηλώσεις, παραστάσεις, συναυλίες με θέμα το έργο του μεγάλου δημιουργού και μάλιστα χωρίς να πληρούνται οι προδιαγραφές που αρμόζουν σε μια τέτοια παρουσίαση ώστε να προστατεύετε και να διαφυλάσσετε το έργο αυτό. Επιδιώξαμε να λειτουργήσουμε ως ασπίδα για την ιστεροφημία της οικογένειάς μας και να μην επιτρέψουμε να δίνονται αφορμές για αρνητικό σχολιασμό, ψηθείς και απαξιωτικές αναφορές. Δυστυχώς, η προσπάθειά μας αυτή δεν βρήκε ανταπόκριση από την πλευρά της αδερφής μου, Άννας Μπηθηκότση. Γι' αυτό και από κοινού με τη μητέρα μου, μεταξύ Μπηθηκότση, αναγκαζόμαστε να προβούμε στις δέουσες νομικές ενέργειες, ώστε από την πλευρά μας να διατηρούμε καθαρή τη συνείδησή μας ότι προστατεύουμε τη μνήμη του συζύγου και πατέρα και τιμούμε και διαφυλάσσουμε το όνομα και το έργο του. Έστω και τώρα, την ίστατη ώρα, προσδοκώ να βρει η αδελφή μου τη δύναμη να μας ακολουθήσει στην οδό της μετριοπάθειας και να μην συνεχίσει να αδικεί τη μνήμη του πατέρα μας, αλλά και τον εαυτό της. Ότι αυτή η οικογενειακή κόντρα δεν είναι τωρινή. Πολλά χρόνια πριν θυμόμαστε. Πάρα πολλά χρόνια. Και πάλι να υπάρχει διαμάχη και πάλι να γίνονται δηλώσεις και πάλι να έχουμε τις ενδοοικογενειακές έτσι διαμάχες. Αυτή τη στιγμή όμως τα πράγματα αρχίζουν και παίρνουν το δρόμο της δικαιοσύνης. Παίρνουν το δρόμο που θα καταλήξει πού όμως. Είναι λυπηρό. Εγώ εύχομαι να τα βρούνε και έτσι κι αλλιώς και η κόρη δικαιούται την νόμιμη μοίρα, οπότε... Παρακαλώ, δεν είστε δικηγόρος και δεν είμαι ξέρετε... μητέρα και ξέρω κάποια ακούστε πράγματα. Ακούστε δύο λεπτά, δεν υπάρχει εδώ πέρα αυτό, κυρία μου, που λέτε. Αν υπάρχει, διαθήκη, σας κάνετε λάθος. Γιατί όταν χωρίζεις και κυρία Καμπίτση, σας παρακαλώ πολύ. Εάν θα μηνυθείτε αύριο από την οικογένεια του κυρίου Γρηγόρη Μπηθηκότση, θα πρέπει να τεκμηριώσετε αυτά τα οποία λέτε. Να είστε πολύ προσεκτικοί λοιπόν σε αυτά τα οποία λέτε και να τα γνωρίζετε 100% τότε και να απαντάτε. Εδώ λοιπόν στην ανακοίνωση το οποίο έχει βγάλει ο Γρηγόρης Μπηθηκότσης λέει ξεκάθαρα να το πούμε ότι λίγο η μοναδική νόμιμη, κληρονόμη
των πνευματικών δικαιωμάτων των τραγουδιών του αείμνηστη Γρηγόρη Μπηθηκότση είναι εκείνος και η μητέρα του Μεταξία. Σωστά. Μεταξία Μπηθηκότση. Πολύ σωστά. Και είναι... ότι για να, για να το λέει για αυτό... κάποια ενέργεια σχετικά με τα πνευματικά δικαιώματα, η ετεροθαλής αδελφή του, η Άννα Μπηθηκότση, θα πρέπει να πάρει την άδεια είτε του Γρηγόρη Μπηθηκότση είτε της Μεταξίας. Για όλα αυτά έχουν αποφασίσει ίσως λογικά η ελληνική δικαιοσύνη και έτσι έχουν αποδοθεί τα πνευματικά δικαιώματα. Εκεί λοιπόν δεν μπορούμε ούτε εμείς να κάνουμε τους έξυπνους, ούτε εμείς να πούμε «Α, έπρεπε να γίνει έτσι, πρέπει να γίνει αλλιώς». Υπάρχουν ίσως αποφάσεις δικαστικές, για να τα λέει αυτό ο κ. Μπηθηκότσης, κάτι θα ξέρει περισσότερο από ό,τι ξέρουμε εμείς. Έχει τη διαφύγη. Που αφορά τα στοιχεία τα οποία έχει στα χέρια του. Άρα ξαναλέμε λοιπόν. Αλλά αυτό ο κ. Μπηθηκότσης λέει ξεκάθαρα. Είναι... Ο κ. Μπηθηκότσης λέει ξεκάθαρα λοιπόν. Είναι νομικό. Λέει ξεκάθαρα ότι τα δικαιώματα τα έχει ο ίδιος και η μητέρα του. Αποκλειστική και νόμιμη δικαιούχη του περιουσιακού, πνευματικού και συγγενικά δικαιώματος, του ηθικού δικαιώματος αντίστοιχα. Λέει στην, σε αυτή την καταγγελία του. Μάλιστα. Περιμένουμε να δούμε ποια θα είναι η απάντηση. Ποια θα είναι η απάντηση της Άννας Μπηθηκότση, γιατί εδώ πέρα υπάρχει να γίνει μια πολύ μεγάλη συναυλία και βλέπουμε να τεινάζεται στον αέρα η συναυλία αυτό, αυτή. Και αν θα γίνει συναυλία, αυτό είναι το μεγάλο ερωτηματικό. Ναι. Ο τίτλος συναυλίας είναι «Βαμβακάρης Μπηθηκότσης, ο Ρεμπέτης και ο Σέρ». Είναι ο τίτλος της συγκεκριμένης συναυλίας. Που αν δεν ξέρω τώρα, πως υπάρχει μεγάλος κίνδυνος να τυναχτεί και στον αέρα, έτσι. Μάλιστα. Μετά από αυτή την καταγγελία, μήνυση. Περιμένουμε να δούμε τι θα γίνει και τι θα συμβεί. Η κόρη του, ωστόσο, η Ανούλα, όπως την έλεγε, επειδή υπάρχει μια οικογενειακή φιλία με την οικογένεια Μπηθηκότση από μικρός, θυμάμαι ότι ακόμα και όταν ζούσε ο πατέρας της, ήταν ουσιαστικά, αν όχι η μόνη, ο άνθρωπος που ήταν η σκιά του, ήταν πάντα κοντά του και έκανε συναυλίες για να τιμήσει τον πατέρα της και εν ζωή, αλλά και αφού του έφυγε από τη ζωή. Επομένως, χωρίς να θέλω να πω ότι έχει άδικο σε αυτά που λέει ο ιός, νομίζω ότι ούτε η συναυλία θα την αχτεί στον αέρα, αλλά ούτε εάν και υπάρχει, θα τα βρούμε. Εάν έχει πάει στη δικαιοσύνη ο κ. Μπηθηκότσης και η μητέρα του και βγάλει προσωρινή εκτέλεση απαγόρευσης, φυσικά και θα πρέπει να τηρηθεί ο νόμος και αυτά τα οποία θα βγει η δικαστική βεβαίως, απόφαση. Απλά περιμένουμε να δούμε. Περιμένουμε να δούμε τι ακριβώς θα γίνει. Πάντως είναι ανεσάρεστα τα πράγματα αυτά. Το θέμα θα είναι να τα βρούνε, να τα βρούνε και να λυθούν οι παρεξηγήσεις, γιατί και οι δύο είναι σπουδαίοι στον χώρο τους. Και ο Γρηγόρης ο Μπηθηκότσης, ο νεότερος, είναι ένας από τους ωραιότερους Έλληνες τραγουδιστές, με εκπληκτική φωνή. Ένα εκπληκτικό παιδί και εκείνος, αλλά και η αδερφή του η Άννα. Υπέροχος, ευγενής. Έτσι ακριβώς. Ελπίζουμε να λυθούν τα προβλήματα αυτά και να βρεθεί μία λύση. Μία λύση σε αυτή την ενδοοικογενειακή έτσι κόντρα. Πάμε τώρα να δώσουμε μπάρα ράμ στους φίλους συνδεθεατές. Πάμε να δώσουμε μπάρα.